Θέλετε να κάνετε και εσείς αυτή τη γάτα. Και μπορείτε να κάνετε και κάτι άλλο για να μην σας βλέπουν. Τι πρέπει να κάνετε. Και είναι σαν αόρατο. Μια στομανιούρα. Και τώρα πάμε να δούμε. Είμαστε εδώ ας πούμε και πηγαίνουμε εδώ και βάζουμε τα ρούχα. Βάζουμε το παντελόνι και ο κωδικός είναι, πηγαίνετε και είναι 1, 1, 6, 4, 3, 3, 6, 4, 0, 2, 2, 7, 9, 3, 9. Και τώρα πατάτε αυτό και σας βγάζει αυτό. Το πατάτε λοιπόν και σας εξαφανίζει. Εγώ τώρα θα βγάλω μισό λεπτό. Βγάζουμε τα πράγματα. Και τώρα είμαστε κάπως έτσι. Αυτό είναι για σήμερα το βίντεο και τα λέμε!